δανειακές υποχρεώσεις. Εσύ τώρα είσαι ειδικός γύρω από αυτά. Μπορεί να μας πεις, σε παρακαλώ Στέφανε, χρήσιμες πληροφορίες γύρω από αυτό το θέμα. Θα πούμε, επειδή κάναμε την περασμένη εβδομάδα και με τον Δημήτρη Τρυπερίνα κάποιες εμβόλυμες, το πω έτσι, πολύ χρηστικές θέσεις, οι οποίες σημαντικές να ξέρει ο κόσμος. Θα το συνεχίσουμε την περασμένη εβδομάδα. Αν θυμάστε, είπαμε για το μήνα Αύγουστο, που δεν προσμετράται στον χρόνο που έχει ο δανειολήπτης για να μπορέσει να καταθέσει ο δικηγόρος του βασικά την ανακοπή της διαταγής πληρωμής ή της κατασχετρίας έκθεσης. Όπως επίσης είπαμε για το θέμα πώς πρέπει να υπολογίζεται το τόκος στις δόσεις αυτούς που έχουν απόφαση από τον νόμο Κατσέλη. Και είπαμε πολύ απλά, είπε ο Δημήτρης Τρυπερίνας, για το θέμα της αίτησης ερμηνείας στο Ειρηνοδικείο, που είναι η δόκιμη κίνηση για να μπορέσει να πάρει μια απόφαση η οποία τον βοηθήσει στο να μπορέσει να έχει την δόση βασισμένη πάνω στη μηνιαία δόση. Λοιπόν, είπαμε για τη διαπραγμάτευση για μεσολάβηση, είπαμε για τη βεβαίωση ευάλωτου φιλέτου που πρέπει να αιτείται στη Γενική Γραμματεία της Διαχείρισης Ιδιωτικού Χρέους. Είπαμε όλα αυτά και θα πω εδώ πέρα στην προκειμένη περίπτωση ότι βλέπετε και στην οθόνη ότι για θέματα της δανειακών συμβάσεων και θέματα τέτοια, όπως επίσης για θέματα που αφορούν εφορία, θέματα που αφορούν έφυγα κτλ., θα πρέπει να επικοινωνείτε βασικά με την ΠΕΦΕ στα τηλέφωνα που βλέπετε, όπως επίσης θα δώσω και ένα τηλέφωνο στο 215-777-700 για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε στο κομμάτι αυτό που αφορούν το θέμα, από τη δική μου πλευρά τουλάχιστον, το θέμα των δανείων. Είχαμε πει επίσης για το ακατάσχετο. Να πω κάτι το οποίο έχει σημασία. Υπάρχουν δύο ακατάσχετα. Το ένα ακατάσχετο αφορά το θέμα του δημοσίου, το οποίο σας κάνει ο λογιστής, και το άλλο στη βάση του εγγράφου αυτού που έχει βγάλει ο λογιστής. Πηγαίνετε στην τράπεζα, η οποία έχετε κάνει το ακατάσχετο στο δημόσιο, για να μπορέσει να γίνει και το ακατάσχετο για τους ιδιώτες. Δεν ακούτε τι σας λένε, πολύ απλά επιμένετε να πάρετε το χαρτί από την τράπεζα, το οποίο φέρει και 2 υπογραφές υπαλλήλων της τραπέζης για το θέμα αυτό. Επειδή βλέπουμε διάφορες καταστάσεις που γίνονται από κατασχέσεις στους λογαριασμούς, να πούμε εδώ 2 πραγματάκια. Τι δεν κατάσχονται? Το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Όλα τα κοινωνικά επιδόματα, το ποσό της διατροφής, τα επιδόματα εκπαίδευσης ανέργων. Εντάξει, αυτά είναι τα βασικά. Ρούχα μπορεί να κατάσχει, να μπει στο σπίτι σου να σου πάρει τα ρούχα σου? Όχι βέβαια. Μιλάω τώρα για τους λογαριασμούς που βλέπουν και μπαίνουν μέσα και δευτεία κατασχέσεις χειραστήτων και όλα αυτά για να μπορέσουν να διασφαλίσουν τα χρήματα που θέλουν. Σημασία έχει να μιλάτε με τον νομικό σας σύμβουλο, να βλέπετε με τον λογιστή σας, να βλέπετε τι μπορεί να κάνετε για να μπορέσετε, γιατί γίνονται πολλές. Δηλαδή στην Ελλάδα δυστυχώς πρέπει να αποδείξετε ότι είσαι ελέφαντας. Άρα λοιπόν μπορεί να σου δείχνει κάτι και πρέπει εσύ να δεις τον κατάλληλο άνθρωπο για να μπορέσει να σε βοηθήσει τι πρέπει να κάνεις για να ξεπεράσεις τον κόλαφο αυτό, τη βάσανο αυτή. Τώρα, σε ό,τι αφορά το θέμα του ακατάσχετου, να σημειώσουμε κάτι. Την ώρα που μπαίνουν τα χρήματα, είτε αυτά είναι μισθοδοσία, είτε αυτά αφορούν τη συνταξιοδότηση, τη σύνταξή σας, θα ξέρετε αν μπήκαν στις 5 η ώρα, από τις 5 μέχρι τις 12 το βράδυ, είναι τα χρήματα αυτά συνταξιοδοτικό ή μισθοδοσία. Από τις 12.01 και μετά επαναέρχεται βασικά στο κομμάτι που λέγεται καταθετικός λογαριασμός. Είναι αποταμίευση πλέον. Ακριβώς. Εντάξει, αυτό για να καταλάβετε τι γίνεται. Τώρα, έχει σημασία που με το εξής. Σας καλούμε και σας... Άρα, συγγνώμη που δεν συμπληρώνω, άρα έρεται το ακατάσχετο. Βέβαια. Για να το καταλάβει ο κόσμος. Γι' αυτό και πολύ απλά δηλαδή δεν σημαίνει ότι πήρα μια σύνταξη, την αφήνω μέσα. Δεν μπορώ να μου την πάρουν σύνταξη. Πάβει να είναι σύνταξη. Γίνεται αποταμίευση. Ακριβώς. Γι' αυτό και πολλές φορές λέμε πάρτε τα χρήματα. 2 λεπτά. Υπάρχει μια απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας που έχουμε πει εδώ παλαιότερα, θυμάμαι καλά. Μάλιστα. Που αν δεν μπαίνουν τα λεφτά, για κάθε μήνα ισχύει το 1250. Ναι, για κάθε μήνα, ναι. Γίνεται αναγωγή. Αλλά αν εγώ δεν παίρνω 12 μισθούς. Σωστό. Και είναι μέσα. Σωστή η παρατήρηση. Δεν πάει 100.000 ο λογαριασμός μου. Πάει 1250 επί 12. 15.000. Άρα δεν είναι κατασχεταίο το σύνολο. Δεν είναι 15.000 κατασχεταίο. Γίνεται αναγωγή. Και εδώ πρέπει να το πούμε γιατί αυτό είναι μια λεπτομέρεια. Ναι. Αλλά τι γίνεται? Πολύ σημαντικό. Άντε να αποδείξεις, παίζει μια διαδικασία κικαιώνα να αποδείξει στην προκειμένη περίπτωση ότι αυτό είναι επειδή πολύ απλά κάθε μήνα παίρνω 1250, είναι 10 μήνες. Εάν έχει τροφοδοτηθεί μόνο με τη σύνταξη ή με το μισθό, δεν έχω πρόβλημα. Το προκρίνω.
Ναι, ξέρεις πόσες φορές έχω ανθρώπους που κάνουν καθαρισμό νεφρού και τους μπαίνει το επίδομα κτλ. Και στην προκειμένη περίπτωση πάνε και κάθονται πάνω στο επίδομα αυτό. Και άντε να αποδείξω ότι αυτό είναι από την ιστορία αυτή 2 μηνών το επίδομα το οποίο έχει πάρει. Δηλαδή είναι θέματα σημαντικά και εμείς τι λέμε. Προσέχτε πριν συμβεί για να αποφύγετε τα χειρότερα. Γιατί στην Ελλάδα όντως συμβαίνει αυτό και τα λοιπά και πρέπει να αποδείξω ότι αυτό έχει εσύ δίκιο. Ας το πω για παράδειγμα. Γι' αυτό είναι χρήσιμη η θέση δική σας. Γιατί η εφορία δεν τα βλέπει αυτά, κάνει πως δεν τα βλέπει. Όχι. Και η τράπεζα πρέπει εσείς παρεμβαίνετε να τα φτιάχνετε. Τη βολεύει και την εφορία και την τράπεζα να κάνει έτσι. Ναι, και εσύ πρέπει να κληθείς, να πληρώσεις χρήματα για να μπορέσεις να δικαιωθείς. Βλέπετε πέρα το κομμάτι με τον νόμο Κατσέλη που είπαμε προηγουμένως. Πρέπει να κάνεις αγωγή. Πρέπει να κάνεις αίτηση ερμηνείας. Ακριβώς. Το αποφάσεως ως προς την τοκοφορία του ποσού που καλείται να πληρώσει ο φιλέτης. Πάμε τώρα σε κάτι άλλο. Σας καλούν να το τάδε. Έτσι ερμηνείας το είπες. Ναι. Να ερμηνευτεί ο νόμος, δηλαδή περαιτέρω. Να ερμηνευτεί η απόφαση ως προς το θέμα. Και γιατί γίνεται αυτό. Διότι ο νόμος Κατσέλη, όπως είναι διατυπωμένος, δεν ξεκαθαρίζει αυτό το ζήτημα. Δεν λέει ξεκάθαρα δηλαδή ότι ο τόκος πρέπει να υπολογίζεται επί της δόσης και όχι επί του κεφαλαίου. Και άρα οι τράπεζες και τα funds έχουν επιλέξει να τοκίζουν επί του συνόλου. Επί του κεφαλαίου, επί όλου του ποσού δηλαδή κάθε φορά για να αυξήσουν το κέρδος τους. Δηλαδή, όμως κάποιος που έχει μπει στον νόμο Κατσέλη, γι' αυτό και έρχεται ο δικαστής, γι' αυτό είναι ο δικαστής, για να ερμηνεύσει τον νόμο και να αποδώσει δικαιοσύνη. Γι' αυτό έχουμε δικαστήρια. Και αυτή η διαφορά ξέρεις, δεν είναι μικρή. Μπορεί να είναι 200-250 ευρώ, 300 ευρώ. Έρχεται λοιπόν ο δικαστής και λέει ότι ο σκοπός της υπαγωγής του οφειλέτη στον νόμο Κατσέλη είναι να κληθεί να καταβάλει ένα ποσό στο οποίο θα μπορεί να ανταπεξέλθει για να διασώσει την κύρια κατοικία του. Εάν λοιπόν η δόση που του έχει ορίσει ο δικαστής τελικά διπλασιάζεται με τους τόκους, δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Και άρα είναι δωρονάδωρο. Να γιατί λοιπόν και ο Στέφανος και ο Δημήτρης είναι χρήσιμοι. Και ο κάθε Στέφανος και ο κάθε Δημήτρης, αλλά εγώ αυτούς ξέρω. Ναι. Είναι χρήσιμη λοιπόν στην περίπτωση αυτή γιατί γενικώς ο καταθέτης ή ο φορολογούμενος είναι ανυπεράσπιστες, δεν είναι. Αν δεν έχουν ένα δικηγόρο καλό ή αν δεν έχουν ένα υπερασπιστή του δανείου τους. Καλά, βέβαια, απόλυτα. Πώς λέγεστε εσείς, υπερασπιστές δανείων? Ναι, είμαστε σωματοφύλακες. Γεγονός αυτό είναι. Κοιτάζουμε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε γιατί αυτό εξαρτάται και από τον άλλον. Δηλαδή, ακόμα και ο δανεολήπτης, εάν θέλει να μάθει, αν θέλει να προστατευτεί, πρέπει να αποτανθεί σωστά. Γιατί στην προκειμένη περίπτωση όλα τα κρασιά δεν είναι ίδια. Έχουν άλλη γεύση το ένα, άλλο γεύση το άλλο. Μια μέρα στη νέα περίοδο που θα ξεκινήσουμε το Σεπτέμβριο, γιατί σήμερα είναι η τελευταία μας εκπομπή. Ναι. Σήμερα είναι 9 του μηνός Ιουνίου και είναι η τελευταία μας εκπομπή. Σωστά. Εδώ στο σταθμό. Τον πάντα φιλόξενο σταθμό. Τον πάντα, ναι, βεβαίως. Και είναι ο μόνος σταθμός που δια της εκπομπής του ώρα του φορολογουμένου λέει τις αλήθειες και τα πάντα γύρω από και δεν μας έκανε ποτέ μην το κάνετε αυτό, τα δάνεια, τους μισθούς και τις συντάξεις και γενικά τα ακίνητα, όλα τα έχουμε έτσι, ναι. Λοιπόν, θα επανέλθουμε τον Σεπτέμβριο, θα είμαστε πάλι μαζί. Έτσι. Αλλά θέλω να πω ότι στην περίπτωση που έχουμε τέτοιες περιπτώσεις, πρέπει να τους πείτε, μια εκπομπή θα κάνουμε τη νέα χρονιά, πώς παραλαμβάνουμε τα χαρτιά τυπικά και ουσιαστικά. Ναι. Γιατί πρέπει να το παραλαμβάνουμε, πότε πρέπει να το παραλαμβάνουμε, ποιος πρέπει να το παραλαμβάνει, πότε είναι άκυρο το χαρτί, η επίδοσή του, η επίδοσή του. Σωστά, αυτά πρέπει να τα λέτε και να το πούμε και εσύ, Δημήτρη, στην νέα χρονιά θα τα πούμε και εσύ θα το πεις για τα δάνεια. Βέβαια, εννοείται. Τι πάει να πει ότι ήρθε ο δικαστικός επιμελητής, δεν πάει να πει η εφορία να ελέγξει. Τυπικά είναι εσείς υποχρεωμένοι και εσείς να συμβαδίζετε με τον κανονισμό, με τους κανόνες δικαίου. Έτσι ακριβώς. Απαρεγκλήτως. Και πάμε τώρα στο κομμάτι αυτό που μετά, όταν σας παίρνουν τηλέφωνο από κάποιο γραφείο δικηγορικό και σας λένε ότι λόγω της καθυστέρησης καταβολής των δόσεων προχωράμε να κάνουμε πληστηριασμό και γι' αυτό πολύ απλά πληρώστε τα λεφτά. Και στην προκειμένη περίπτωση μπορεί να έχει επιδοθεί μόνο μια καταγγελία συμβάσεων, να μην έχει επιδοθεί ούτε για ταγή πληρωμής ούτε για εισιτήρια έκθεση. Και να πούμε εδώ, συγγνώμη που παρεμβαίνω, ότι ρηματικά δηλώνεται ότι τηλεφωνούν από δικηγορικό γραφείο. Όσοι τηλεφωνούν δεν είναι δικηγόροι. Είναι απλοί υπάλληλοι, γραμματείς είναι.
Γι' αυτό και αυτό κανονικά δεν είναι και τόσο νόμιμο. Όχι, γιατί βέβαια, γίνεται επίκληση. νόμιμο. Είμαι από το δικηγορικό γραφείο τάδε. Μα δεν είσαι δικηγόρος. Σαφέστατα. Και εδώ πέρα ακριβώς, Δημήτρη, και να μιλάμε έτσι και τα λοιπά μεταξύ μας, λες το εξής. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, δώστε μου το μητρό βασικά του. Ναι, με ποιον μιλάω. Τι ιδιότητα έχετε. Γιατί σου λένε ότι είμαστε δικηγόροι. Λοιπόν, πολλές φορές συμβαίνει εδώ πέρα αυτό, το αριθμό μητρό σου και τα λοιπά, σε ποιο είναι ποινικό αδίκημα αυτό. Δεν το λέμε τυχαία. Η αντιποίηση του δικηγορικού λειτουργήματος διώκεται από τον ποινικό κώδικα. Και δεν είναι μόνο αυτό, ζητάς παράλληλα, γιατί σου λένε εδώ πέρα καταγράφεται η συνομιλία μας, ζητάς και έχεις δικαίωμα να το ζητήσεις αυτό, την αντίγραφο της συνομιλίας σου. Γιατί αυτό έχει τεράστια σημασία. Δεδομένου ότι υπόψη, να πούμε και κάτι άλλο, το πιο σημαντικό, αυτά τα αντίγραφα της συνομιλίας δεν μπορεί να τα χρησιμοποιήσει η τράπεζα ή το φαν, η διαχειρίστρια εταιρεία σε θέματα βασικά δικαστικά ή σε θέματα εξωδικαστικά. Ναι, σωστά. Και αυτή είναι μια αρρύθμιση πολύ σωστή που είχε. Εντάξει, και αυτό είναι δηλαδή, αν σε καταγράφει αυτό. Δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτό στην εσύ, αν το καταγράψει, που σου μιλάει απρεπώς. Εσύ, αν του πει στην προκειμένη περίπτωση ότι όχι, έχει δικαίωμα να πάρει. Η καταγραφή πρέπει να γίνεται με τη συνένεση και των δύο. Αν του πει εγώ σε καταγράφω, θα σου κλείσω το τηλέφωνο γιατί πολύ απλά δεν το δέχονται αυτό. Δεν τόσο απλά. Λοιπόν, το λέμε αυτό για να ξέρετε ότι επίσης σου λένε ότι έχουμε πάρει το δάνειο το δικό σας και το εκχειριζόμαστε εμείς. Εάν δεν έχει έρθει σε εσάς κάποια επιστολή για να σας ενημερώσουν ότι το δάνειο αυτή τη στιγμή διαχειρίζεται βασικά ο τάδε εταιρεία κτλ. Μέσω του τάδε διαχειριστή κτλ. Τότε αυτή τη στιγμή υπάρχει το εξής, ότι έχουν διαβιβαστεί προσωπικά δεδομένα δικά σας, τα οποία δεν ξέρετε αν και κατά πόσο νομότυπα έχει γίνει αυτή η διαδικασία. Αλλά στην Ελλάδα δυστυχώς όλα γίνονται και πάντα αυτά που γίνονται είναι για να βοηθήσουν, και το λέμε αυτό ευθαρσώς, ποιους, τις διαχειρήσεις εταιρείες, τα funds κτλ. Και όλο το κομμάτι αυτό το τραπεζικό, το οποίο στην προκειμένη περίπτωση πολλά έχουν γίνει, τα ξέρουμε όλοι μας. Εν πάση περιπτώσει, εάν αφαιθείς και δεν κάνεις αυτά που πρέπει να κάνεις, την έχεις πατήσει. Λοιπόν, ένα άλλο σημείο το οποίο είναι σημαντικό. Αδυναμία πληρωμής, θα συμφωνήσω σε αυτό, Δημήτρη, το εξής. Κάποιοι έρχονται και δεν καταλαβαίνουν ότι φέρει το φάκελο το οποίο έχει από τον τάδε δικηγόρο γιατί έχουν σταματήσει. Ή έχει πεθάνει ο δικηγόρος ή οτιδήποτε άλλο. Ή αυτό που συναντάμε το εξής. Πολλοί δεν έχετε πληρώσει τον δικηγόρο για αυτές τις υπηρεσίες. Το λέω αυτό εμβόλυμα γιατί πρέπει να τα λέμε όλα. Και πώς θα πάρει τα χαρτιά εφόσον δεν τον έχει πληρώσει. Είναι ένα σημαντικό, δηλαδή έχει κάνει μια ανακοπή, μια διαταγή πληρωμής. Του ζητάς, φέρε ένα τρίφο του φάκελο, φέρε το φάκελο. Και στο φέρνει, γιατί δεν έχουν πληρώσει. Επίσης, κάποια στιγμή, στη νέα εποχή, τώρα στον Σεπτέμβριο, θα πρέπει να τους πείτε αν πεθάνει ο δανειολήπτης, ο οποίος έχει υπογράψει και. Σαφέστατα, πώς ακριβώς. Τι πρέπει να κάνουν οι κληρονόμοι για να συνεχιστεί ή όχι η υποχρέωση αυτή, αν πρέπει να κάνουν αποδοχή, αν δεν πρέπει να κάνουν αποδοχή, με ποιους όρους κτλ. Και όλα αυτά. Και πότε μέσα σε τι διαφορετικό. Να ενημερωθούν σωστά κτλ. Ένα άλλο στοιχείο που κάνετε πολύ. Απόκρυψη στοιχείων υπόθεσης. Δηλαδή, μιλάτε μια υπόθεση χωρίς να πούνε ακριβώς όλα τα στοιχεία που αφορούν την υπόθεση αυτή. Έκανα αυτό, έγινε έτσι, υπάρχει αυτός ο εγγυητής, ο εγγυητής έχει λεφτά κτλ. Ή δεν έχει λεφτά. Δηλαδή, αφήνεται τον άλλον έρμενα να αρχίσει να γίνει το μάτι της κάλχας. Λάθος. Όταν γίνονται αυτές οι καταστάσεις και δεν εμπιστεύεται τον άνθρωπο που πηγαίνετε, τότε εύλογα θα υπάρξουν παραπράγματα τα οποία, ναι, στην προκειμένη περίπτωση αυτά γυρίσουν εις βάρος σας. Και αυτός ο οποίος φταίει για το θέμα αυτό είστε εσείς οι ίδιοι. Ένα άλλο. Έχεις η διαφορία της υπόθεσης. Τι κάνουν. Έρχονται πολλοί και τι κάνουν. Σου αφήνουν μια υπόθεση και σου λένε εντάξει, δες το, λύστο, πετάει τον μπαλάκι κτλ. Βγάλουμε άκρη. Εμείς θέλουμε να τελειώνουμε όσο γίνει νωρίς. Γιατί έχουμε πελάτες και θέλουμε να πάμε σε επόμενο πελάτη. Κακά τα ψέματα δεν θέλουμε να μακρηγορούμε κτλ. Ούτε, αλλά κάθε υπόθεση έχει το δικό της χαρακτήρα, έχει τη δική της τα στοιχεία. Ούτε εμείς λέμε το εξής. Εσύ είσαι ο καλύτερος να το πω γραμματέας της υπόθεσής σου. Εσύ πρέπει να ενδιαφερθείς, να μάθεις πού βρισκόμαστε, τι κάνουμε, τι πρέπει να κάνουμε παραπάνω, πρέπει να κάνουμε κάτι άλλο.
για να μπορέσει το πράγμα να προχωράει και να μπορέσει. Ιδιαίτερα όταν αφορά αυτά τα θέματα, αφορούν θέματα διαπραγμάτευσης και μεσολάβησης. Και εξάλλου, Στέφανα, δεν είναι όλες οι υποθέσεις πανομοιότυπες. Σαφέστατα. Η κάθε περίπτωση έχει, όπως στα κανονικά θέματα, έχει τις ιδιαιτερότητες. Θα σου πω το εξής, αγαπητέ Ορέστη. Το πρώτο ραντεβού το οποίο κάνουμε στο γραφείο με τον Τάσο Δελίενη, και τα άλλα παιδιά την Δημοτσάκου, τι είναι? Είναι για να μπορέσουμε να συλλέξουμε όλα τα στοιχεία της υπόθεσης, είτε αυτά είναι σύμβαση, ρυθμίσεις, πώς τις πράξεις που έχουν γίνει, καταγγελίες συμβάσεως, αν έχουν γίνει διαταγές πληρωμής, οτιδήποτε, όλο το κομμάτι αυτό. Στοιχεία από την οικονομικά στοιχεία τα οποία πάντα ζητούν αυτά και οι εταιρείες διαχείρισης. Για ποιο λόγο? Για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια εικόνα. Η επόμενη φάση είναι να ρωτήσουμε, να μάθουμε εδώ πέρα τι μπορεί να κάνει αυτός που έχω απέναντί μου, ο δανειλήπτης. Έχει δυνατότητα να δώσει κάποιο ποσό in advance, δηλαδή έχει δυνατότητα, τι μπορεί να δώσει αν δώσει για να μπορέσει να ξεκινήσει σωστά. Και αυτή τη στιγμή έχουμε όλα τα στοιχεία, κάνουμε ένα δεύτερο ραντεβού το οποίο τον καλούμε να έρθει, γιατί αυτό το οποίο μπορεί να κάνει είναι 1, 2, 3. Επιλέγεις και προχωράς για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και εμείς στη διαδικασία. Όμορφα, ωραία, με έναν τρόπο καθαρό κτλ. Για να μπορέσουμε να δούμε. Δεν θέλεις. That's it. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα.